I'm with Rhea Matulis-Pirelli, who's brought us a very famous and popular Greek comedian here. Marcos Seferlis is at St. Demetrius Greek Orthodox Church in Upper Darby. Rhea, welcome to Cosmos Philly. First of all, tell us about your organization, and then tell us about the concert. Okay, well, I've had the Greek concert promotions for about 10 years. We've brought a lot of shows to Atlantic City, famous singers mostly. The comedy shows that we've done is now Marco. We do a lot of concerts in Atlantic City. This is our first time here in Upper Darby, and it's a great turnout. Marco Seferlis is hysterical. The people that are here are having a great time. He's really, really funny. We're really proud of the turnout. What we do in the past, we've done Plutarcho, Petrelli, Cara. We've done pretty much any name that's come through Atlantic City, we've done. So it's been a lot of fun, and we enjoy doing this with the Greek community. Can we look you up on the internet? Is Absolutely. There a site or is there a phone number? You want to give us all that? It's GreekConcertPromotions.com, and the number is 1-877-GREEK-TIX, T-I-X. The number is 1-877-473-3584. We're available all the time. We're probably going to have something coming up in end of October, early November, and it's probably going to be at resorts this year. So, which we've been doing really well at resorts. It's a great venue. Everybody has a good time. They all dance, and you know they don't bother us there. They love the Greeks there, so it's a lot of fun. Wonderful. Yeah. So, if you're looking for a concert down in Atlantic City this fall, Rhea is the person to talk to. Greek Concert Promotions. Give her a call. She'll take care of you. And good luck this evening. Thank you. Thank you. We're having a good time. Thank you, guys. Καλησπέρα, είμαστε στον Άγιο Δημήτριο και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι απόψε. Έχουμε μία ειδική εκδήλωση με τον Βασιλιά του Γέλιου. Ήρθαμε για να γελάσουμε με άλλα γέλια ελληνικά με τον κύριο Μάρκο Σεφελή. Καλησπέρα. Καλησπέρα και σε εσάς εδώ στον Άγιο Δημήτριο. Μεγάλη χάρη του. Χαίρομαι που είμαι εδώ. Τελευταίο σταθμό στην περιοδία αυτή που κάναμε για πρώτη φορά στην Αμερική και στον Καναδά. Και ο κόσμος περιμένει να μας δει, να γελάσει. Είμαστε λίγα λεπτά πριν ξεκινήσει το show που λένε και εδώ. Έχουμε ακούσει πολλά αυτές τις μέρες εδώ, ελληνικά, αμερικάνικα, όλα μαζί, γαλλικά, αγγλικά, όπου πάμε μιλάνε και μια άλλη γλώσσα. Εμείς ήρθαμε να τους κάνουμε να γελάσουν μόνο ελληνικά, όπως μόνο εμείς οι Έλληνες ξέρουμε να κάνουμε τον κόσμο να γελάει χρόνια τώρα. Είπατε ότι είναι ο τελευταίος σταθμός. Ποιες άλλες περιοχές εδώ στην Αμερική πήγατε, αν θέλετε να μας πείτε, και με ποιους άλλους συνεργάτες είσαστε εδώ? Πήγαμε στο Σικάγο, στη Νέα Υόρκη, στο Νιου Τζέρσι, στο Καναδά πήγαμε στο Τορόντο, στο Μόντρεαλ, στη Βαλτιμόρη. 5 πόλεις στην Αμερική και 2 στο Καναδά. Οι συνεργάτες γνωστοί, μόνιμοι, η Έλενα Τσαβαλιά που είναι συνεργάτης και σύζυγος πάνω απ' όλα. Ο Γιάννης ο Καπετάνιος, ο Θοδωρής ο Ρωμανίδης, ο Στέλιος ο Κρητικός και ο Γιάννης ο Ζουμπαντής. Είμαστε ένας θίασος από 5,5 άτομα που λέω και πάνω σκηνή. Γιατί ο Γιάννης Ζουμπαντής θεωρείται μισός, αλλά πολύ μεγάλος σε όγκο και σε έκταση ταλέντου και σε όλα αυτά που κάνει και με τα οποία ο κόσμος γελάει πάρα πολύ. Φεύγετε λοιπόν με τη γεύση από τους Έλληνες και υπήρχε κάποια σύγκριση, ήταν η πρώτη φορά καταρχήν που ήρθατε Αμερική ή έχετε ξανάρθει στο παρελθόν? Όχι, είναι η πρώτη φορά και από ό,τι κατάλαβα όχι η τελευταία. Έγινε η αρχή. Ο κόσμος εδώ μας περίμενε από ό,τι κατάλαβα με μεγάλη λαχτάρα. Βέβαια ήταν κάτι αυτό που μου το λέγανε και στην Ελλάδα όταν ερχόντουσαν στο θέατρο που έπαιζα. Πότε θα έρθει στην Αμερική, πότε θα έρθει στον Καναδά. Τελικά πραγματοποιήθηκε αυτή η επιθυμία όλων και εμένα και του κόσμου που μένει εδώ. Ο κόσμος γέλασε πάρα πολύ. Αυτό που με έκανε εντύπωση ήταν και η θερμή υποδοχή όταν ξεκίναγε η παράσταση, αλλά και στο τέλος που σηκωνόντουσαν όλοι όρθιοι και χειροκροτούσαν. Δεν ξέρω αν γίνεται γενικά εδώ στην Αμερική, αλλά εμείς το βιώσαμε και μας έκανε μεγάλη εντύπωση, γιατί έγινε σε όλες τις πόλεις και ο κόσμος δεν καθόταν. Δεν τους έλεγα εγώ να καθίσουν πάλι κάτω, χειροκροτούσαν επί πολλή ώρα. Και αυτό ήταν και συγκινητικό και ωραίο και δείγμα ότι πέρασαν καλά, ότι ευχαριστήθηκαν, ότι γέλασαν με την ψυχή τους. Αυτά είναι και λόγια που μας είπαν οι ίδιοι. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να μην το ξανακάνουμε. Χαίρομαστε πολύ γι' αυτό και θα χαρούμε πολύ να σας ξαναδούμε. Και μία τελευταία ερώτηση. Γίνονται πολλά στην Ελλάδα, οικονομική κρίση. Έχει αγγίξει λίγο το δικό σας χώρο? Ο κόσμος πραγματικά γελάει στην Ελλάδα? Και είδατε και τη διαφορά ίσως εδώ. Εδώ είπατε γελάσαν με την καρδιά τους. Πώς είναι τα πράγματα στην Ελλάδα? Γελάει ακόμα ο κόσμος? Ο κόσμος γελάει με την καρδιά του και στην Ελλάδα. Είναι το μόνο που έχει απομείνει, το μόνο που δεν έχει φορολογηθεί. Και εμείς το προσφέρουμε απλόχερα. Στις παραστάσεις δικές μας πραγματικά γελάει ο κόσμος. Όσο μεγάλη και να είναι η κρίση, όσο και πολλά
και τεράστια να είναι τα προβλήματα που βιώνει ο καθένας καθημερινά, στο θέατρο έρχεται για να ξεχαστεί και να περάσει κάποιες ώρες χωρίς σκοτούρες, χωρίς έγνοιες. Εμείς νομίζω το καταφέρνουμε αυτό, γι' αυτό και μας προτιμάει ο κόσμος όλα αυτά τα χρόνια, χειμώνα, καλοκαίρι. Οπότε δεν μπορώ να πω ότι έχει πάψει να γελάει. Είμαστε ένας λαός που μας αρέσει να γελάμε, μας αρέσει να διασκεδάζουμε. Αυτό είναι και που ενοχλεί, πιστεύω, όλους τους άλλους λαούς. Είμαστε ένας ξεχωριστός λαός και όπου και βρισκόμαστε, μας αρέσει να γελάμε. Γι' αυτό και δεν κατάλαβα διαφορά από τις παραστάσεις στην Ελλάδα με τις παραστάσεις εδώ στην Αμερική και στον Καναδά. Πραγματικά ο κόσμος ήταν το ίδιο γελαστός από την αρχή μέχρι το τέλος της παράστασης και ένιωθα σαν να βρίσκομαι στην Ελλάδα. Τι ακριβώς θα κάνετε τώρα το καλοκαίρι, πείτε μας, πού θα μπορεί να σας δει ο κόσμος? Έρχονται πολλοί Έλληνες και στην Ελλάδα για διακοπές και αφού σας δουν απόψε, ίσως θέλουν να σας ξαναδούν. Πείτε μας λίγο γι' αυτό. Ο κόσμος ξέρει που θα με δει. Χρόνια τώρα είμαι στο Δελφινάριο, στον Πειραιά. Είναι ένας χώρος που είναι η στέγη μου, η καλοκαιρινή. Εκεί ανεβάζω τις παραστάσεις μου, τις επιθεωρήσεις μου. Καινούργια παράσταση ετοιμάζουμε. Με το που γυρίζουμε στην Ελλάδα, πέφτουμε τα μούτρα στη δουλειά, όπως κάνουμε βέβαια συνέχεια. Βέβαια, οι ετοιμασίες έχουν αρχίσει, γίνονται στο θέατρο. Απλά τώρα θα πάει και το ανθρώπινο δυναμικό και θα αρχίσει τις πρόβες. Ένα μεγάλο σοου, φαντασμαγορικό, σε ένα καινούριο ανακαινισμένο Δελφινάριο, με καινούργιες ιδέες, με καινούργιες προτάσεις σε όλους τους τομείς. Και πιστεύω ο κόσμος για μία ακόμα φορά θα περάσει καλά, όπως ξέρει να περνάει στο Δελφινάριο μαζί μας. Τέλεια. Ευχόμαστε καλή επιτυχία σε αυτά. Ανυπομονούμε να σας χαρούμε και εμείς απόψε εδώ. Καλώς ήρθατε. Να περάσετε τέλεια στη Φιλανδία. Θα μείνετε καθόλου κάποιες έτσι ίσο ώρες? Όχι, όχι. Αύριο μετά από εδώ φεύγουμε κατευθείαν και. Νέα Υόρκη. Όχι, πάμε στο Atlantic City και μετά αύριο Δευτέρα φεύγουμε για την Ελλάδα. Μακάρι να μπορούσαμε να μείνουμε και κάποιες ώρες εδώ. Μείναμε κάποιες μέρες στη Νέα Υόρκη, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη που δεν παίζαμε, που είχαμε ρεπό. Μπορούμε να πούμε ότι είδαμε κάποια πράγματα. Μας άρεσε πάρα πολύ η Αμερική. Το κυριότερο μας άρεσε ο κόσμος που μας υποδέχτηκε εδώ. Και γι' αυτό και θα ξαναρθούμε. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλον αυτόν τον κόσμο που ήταν χιλιάδες, δεν ήταν λίγοι. Και σε κάθε πόλη μας υποδέχτηκε με μεγάλη χαρά. Πέρασε καλά μαζί μας και τους υποσχόμαστε ότι πολύ σύντομα θα είμαστε κοντά τους με νέο σοου. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε. Να είσαστε πάντα καλά, να μας χαρίζετε έτσι αυτά τις όμορφες στιγμές γέλιου, να μην σταματήσετε ποτέ να είστε εσείς αυτός που είστε. Ευχαριστώ πολύ. Και εσείς να είστε πάντα καλά και γελαστοί. Να είστε καλά. Και εσείς και στον, και στην ομάδα σας. Ευχαριστώ. Από το Κόσμος Φίλη, Μαριλένα Δράκου. Γεια σας. Τι είναι μου, τρόμαξε μωρέ. Εντάξει και είναι χάλια. Δεν είναι όνες κούκλες σαν τη μαμά. Τι είναι μωρέ, τι είναι. Τρομάζει μαντάμ. Είναι σαν να βλέπει τη Μάρθα Καραγιάννη έγκυο. Πολύ χαριτωμένο, ε. Τι είναι, αγοράκι, κοριτσάκι. Στην υγειά σας. Αγοράκι. Ναι, ναι. Την κατούρισε την κυρία μου. Καλά της έκανε, έτσι όπως είναι. Τι είναι, ωραία. Yeah.